Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς γίνεται η εγκατάσταση της εφαρμογής κάρπωσης στο iPhone μέσω του Google Chrome. Επιλέγουμε λοιπόν το Google Chrome, μας ανοίγει και πάνω εκεί που ζητάει αναζήτηση, πληκτρολόγηση της διεύθυνσης, εμείς γράφουμε αυτό το οποίο γράφει και στο χαρτάκι που έχουμε προμηθευτεί από τον κυνηγητικό μας σύλλογο, app.karposis.gr. Κλέβω και πλέον εμφανίζεται στην οθόνη το λογότυπο της εφαρμογής και το μήνυμα ότι πιέστε αυτό το τετραγωνάκι με το βελάκι το οποίο βρίσκεται στο πάνω δεξιά σημείο της οθόνης μας και μετά προσθήκη στην οθόνη αφετηρίας. Επιλέγω λοιπόν το τετράγωνο με το βελάκι, προσθήκη στην οθόνη αφετηρίας, προσθήκη και πλέον η εφαρμογή εμφανίζεται στην αρχική μου οθόνη. Αν την επιλέξω λοιπόν τώρα, βλέπουμε λοιπόν ότι η εφαρμογή ανοίγει κανονικά, μου ζητάει να ενεργοποιήσω την κάμερα, ενεργοποιώ την κάμερα για να σκανάρω το QR που έχουμε πάρει από το κυνηγητικό μας σύλλογο. Σκαναρίστηκε και πλέον μπορούμε να μπούμε στην εφαρμογή να προχωρήσουμε στην καταχώρηση των στοιχείων μας.